Θέλετε να δείτε τηλεόραση στο κρεβάτι ή να διαβάσετε το αγαπημένο σας βιβλίο, αλλά δεν βολεύεστε με τα παραδοσιακά μαξιλάρια, επειδή είναι σχεδιασμένα για ύπνο και όχι για να σας στηρίζουν όταν είστε ξύπνοι. Σήμερα σας παρουσιάζουμε μια μεγάλη εφεύρεση. Το μαξιλάρι για ξύπνιους, Bed Rest, το αυθεντικό. Ένα μαξιλάρι ελεύθερου χρόνου που θα μεταμορφώσει κάθε επιφάνεια, ακόμη και το πάτωμα, σε μια αναπαυτική πολυθρόνα που προσαρμόζεται στις ανάγκες σας. Είστε μεγαλύτερης ηλικίας και οι αναπαυτικοί μεγάλοι καναπέδες σας είναι άβολοι επειδή δυσκολεύεστε να σηκωθείτε? Από σήμερα, το καθημερινό σήκω κάτσε στον καναπέ γίνεται πανεύκολο. Είστε έγκυος και όχι μόνο σας δυσκολεύουν οι μεγάλοι καναπέδες, αλλά και δεν στηρίζουν σωστά την πλάτη σας? Με το μαξιλάρι Bed Rest έχετε επιτέλους την υποστήριξη που χρειάζεστε σε μέση, πλάτη και αυχένα. Και βέβαια, απολαύστε ατελείωτες ώρες gaming με την παρέα, χωρίς να σκύβετε ή να κάθεστε άβολα στον κλασικό καναπέ. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310. Το μαξιλάρι Bed Rest εξωτερικά έχει απαλό αλέκιαστο φλανέλ για να είναι μαλακό και πρακτικό. Εσωτερικά έχει αφρό μνήμης που παίρνει το σχήμα του σώματός σας και υποστηρίζει τέλεια τη μέση, την πλάτη και τον αυχένα. Είναι ψηλό για να βολεύει ακόμη και άτομα άνω του 1,80 και έχει μεγάλα μπράτσα για να είναι άνετο σαν πολυθρόνα και να υποστηρίζει τους ώμους και τα χέρια σας. Το μαξιλάρι για ξύπνιους όμως έχει ακόμη πιο έξυπνη σχεδίαση. Κοιτάξτε το επαναστατικό αποσπόμενο κεφαλάρι που έχει 3 βασικές θέσεις κουμπώματος για να υποστηρίζει την περιοχή του σώματός σας που του χρειάζεται περισσότερο. Και χάρη στον ρυθμιζόμενο οδηγό του μπορείτε εύκολα να το τοποθετήσετε ακόμη πιο ψηλά, αλλά και να το βγάλετε εντελώς και να το βάλετε κάτω από τα πόδια σας ή να ξαπλώσετε πάνω του. Και δεν τελειώσαμε. Κοιτάξτε την πρακτική χειρολαβή του, αλλά και τις 3 πρακτικές τσέπες για μικροαντικείμενα, περιοδικά, τάμπλετ και τηλεκοντρόλ. 2 στα μπράτσα και 1 στο πίσω μέρος. Από σήμερα, ο ελεύθερος χρόνος σας θα είναι ακόμη πιο χαλαρός και κόζι χάρη στο επαναστατικό, αυθεντικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest που θα μεταμορφώσει σε πολυτελή πολυθρόνα κάθε σημείο του σπιτιού σας. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310. Δουλέψτε στον υπολογιστή ή χαλαρώστε με το κινητό σας στο κρεβάτι. Η αίσθηση απόλαυσης είναι μεγάλη. Καθίστε πιο αναπαυτικά σε χαμηλό και βαθύ καναπέ ή χρησιμοποιήστε το για να κάνετε ανάκλητρο έναν καναπέ με χαμηλό μπράτσο. Απολαύστε παιχνίδια με την παρέα. Είναι το καλύτερο δώρο χαλάρωσης που κάνατε ποτέ στον εαυτό σας και θα το χαίρεστε για μια ζωή επειδή το κάλυμά του είναι πλενόμενο. Θέλετε να βλέπετε τηλεόραση ή να διαβάζετε κάτι καθισμένοι στο κρεβάτι? Το μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest με τις τσέπες και το αποσπόμενο κεφαλάρι είναι η λύση. Σαν να έχεις ένα φορητό ανάκλητρο να σε ακολουθεί παντού. Εγκυμοσύνη και βαθύς καναπές. Ξεχάστε το. Ακόμη και η μέση μου διαμαρτύρεται. Όχι πια. Με το μαξιλάρι Bed Rest η χαλάρωση στον καναπέ έγινε ξανά απόλαυση. Μακάρι να το είχα και στην πρώτη μου εγκυμοσύνη. Μεγαλώνουμε και ο βαθύς καναπές μας δυσκολεύει. Η μέση, η πλάτη και αυτές πονάνε. Το μαξιλάρι Bed Rest είναι η λύση που με έχει σώσει. Σηκώνομαι εύκολα. Πόνι, τέλος. Δοκιμάστε το κι εσείς. Θέλεις ατελείωτο gaming και σερφάρισμα αραχτός όπου κι αν είσαι? Μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest. Στον καναπέ, στο κρεβάτι, στο χαλί. Δεν είναι μαξιλάρι, είναι θρόνος. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310. Θέλετε να δείτε τηλεόραση στο κρεβάτι ή να διαβάσετε το αγαπημένο σας βιβλίο, αλλά δεν βολεύεστε με τα παραδοσιακά μαξιλάρια, επειδή είναι σχεδιασμένα για ύπνο και όχι για να σας στηρίζουν όταν είστε ξύπνοι. Σήμερα σας παρουσιάζουμε μια μεγάλη εφεύρεση. Το μαξιλάρι για ξύπνιους Bed Rest, το αυθεντικό.
Ένα μαξιλάρι ελεύθερου χρόνου που θα μεταμορφώσει κάθε επιφάνεια. Θέλετε να βλέπετε τηλεόραση ή να διαβάζετε κάτι καθισμένοι στο κρεβάτι? Το μαξιλάρι Bedrest με τις τσέπες και το αποσπόμενο κεφαλάρι είναι η λύση. Σαν να έχεις ένα φορητό ανάκλυντρο να σε ακολουθεί παντού. Ακόμη και το πάτωμα σε μια αναπαυτική πολυθρόνα που προσαρμόζεται στις ανάγκες σας. Απολαύστε ατελείωτες ώρες gaming με την παρέα χωρίς να σκύβετε ή να κάθεστε άβολα στον κλασικό καναπέ. Θέλεις ατελείωτο gaming και σερφάρισμα αραχτός όπου κι αν είσαι? Μαξιλάρι Bedrest. Στον καναπέ, στο κρεβάτι, στο χαλί. Δεν είναι μαξιλάρι, είναι θρόνος. Είστε μεγαλύτερης ηλικίας και οι αναπαυτικοί μεγάλοι καναπέδες σας είναι άβολοι επειδή δυσκολεύεστε να σηκωθείτε? Από σήμερα το καθημερινό σήκω κάτσε στον καναπέ γίνεται πανεύκολο. Το μαξιλάρι Bedrest είναι η λύση που με έχει σώσει. Σηκώνομαι εύκολα. Πόνι, τέλος. Δοκιμάστε το κι εσείς. Είστε έγκυος και όχι μόνο σας δυσκολεύουν οι μεγάλοι καναπέδες, αλλά και δεν στηρίζουν σωστά την πλάτη σας. Με το μαξιλάρι Bedrest έχετε επιτέλους την υποστήριξη που χρειάζεστε σε μέση, πλάτη και αυχένα. Εγκυμοσύνη και βαθύς καναπές? Ξεχάστε το. Ακόμη και η μέση μου διαμαρτύρεται. Όχι πια! Με το μαξιλάρι Bedrest η χαλάρωση στον καναπέ έγινε ξανά απόλαυση. Μακάρι να το είχα και στην πρώτη μου εγκυμοσύνη. Και βέβαια, απολαύστε ατελείωτες ώρες gaming με την παρέα χωρίς να σκύβετε ή να κάθεστε άβολα στον κλασικό καναπέ. Θέλεις ατελείωτο gaming και σερφάρισμα αραχτός όπου κι αν είσαι? Μαξιλάρι Bedrest. Στον καναπέ, στο κρεβάτι, στο χαλί. Δεν είναι μαξιλάρι, είναι θρόνος. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310. Το μαξιλάρι Bedrest εξωτερικά έχει απαλό αλέκιαστο φλανέλ για να είναι μαλακό και πρακτικό. Εσωτερικά έχει αφρό μνήμης που παίρνει το σχήμα του σώματός σας και υποστηρίζει τέλεια τη μέση, την πλάτη και τον αυχένα. Είναι ψηλό για να βολεύει ακόμη και άτομα άνω του 1,80 και έχει μεγάλα μπράτσα για να είναι άνετο σαν πολυθρόνα και να υποστηρίζει τους ώμους και τα χέρια σας. Το μαξιλάρι για ξύπνιους όμως έχει ακόμη πιο έξυπνη σχεδίαση. Κοιτάξτε το επαναστατικό αποσπόμενο κεφαλάρι που έχει 3 βασικές θέσεις κουμπώματος για να υποστηρίζει την περιοχή του σώματός σας που το χρειάζεται περισσότερο. Και χάρη στον ρυθμιζόμενο οδηγό του μπορείτε εύκολα να το τοποθετήσετε ακόμη πιο ψηλά, αλλά και να το βγάλετε εντελώς και να το βάλετε κάτω από τα πόδια σας ή να ξαπλώσετε πάνω του. Και δεν τελειώσαμε. Κοιτάξτε την πρακτική χειρολαβή του, αλλά και τις 3 πρακτικές τσέπες για μικροαντικείμενα, περιοδικά, τάμπλετ και τηλεκοντρόλ. 2 στα μπράτσα και 1 στο πίσω μέρος. Από σήμερα, ο ελεύθερος χρόνος σας θα είναι ακόμη πιο χαλαρός και κόζι χάρη στο επαναστατικό, αυθεντικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest που θα μεταμορφώσει σε πολυτελή πολυθρόνα κάθε σημείο του σπιτιού σας. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310. Δουλέψτε στον υπολογιστή ή χαλαρώστε με το κινητό σας στο κρεβάτι. Η αίσθηση απόλαυσης είναι μεγάλη. Καθίστε πιο αναπαυτικά σε χαμηλό και βαθύ καναπέ ή χρησιμοποιήστε το για να κάνετε ανάκλυντρο έναν καναπέ με χαμηλό μπράτσο. Απολαύστε παιχνίδια με την παρέα. Είναι το καλύτερο δώρο χαλάρωσης που κάνατε ποτέ στον εαυτό σας και θα το χαίρεστε για μια ζωή επειδή το κάλυμά του είναι πλενόμενο. Θέλετε να βλέπετε τηλεόραση ή να διαβάζετε κάτι καθισμένοι στο κρεβάτι? Το μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest με τις τσέπες και το αποσπόμενο κεφαλάρι είναι η λύση. Σαν να έχεις ένα φορητό ανάκλυντρο να σε ακολουθεί παντού. Εγκυμοσύνη και βαθύς καναπές? Ξεχάστε το. Ακόμη και η μέση μου διαμαρτύρεται. Όχι πια! Με το μαξιλάρι Bedrest η χαλάρωση στον καναπέ έγινε ξανά απόλαυση. Μακάρι να το είχα και στην πρώτη μου εγκυμοσύνη. Μεγαλώνουμε και ο βαθύς καναπές μας δυσκολεύει. Η μέση, η πλάτη και αυτές πονάνε. Το μαξιλάρι Bedrest είναι η λύση που με έχει σώσει. Σηκώνομαι εύκολα. Πόνι, τέλος. Δοκιμάστε το κι εσείς. Θέλεις ατελείωτο gaming και σερφάρισμα αραχτός όπου κι αν είσαι? Μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest. Στον καναπέ, στο κρεβάτι, στο χαλί. Δεν είναι μαξιλάρι, είναι θρόνος. Αποκτήστε σήμερα κι εσείς το επαναστατικό μαξιλάρι για ξύπνιους Bedrest, το αυθεντικό με μια απίστευτη προσφορά από 120 ευρώ μόνο 59,90.
Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 3310.